Λυπούμε κύριε, αλλά έγινε κάποια παρεξήγηση. Παρεξήγηση? Εκ μέρους σας. Τι παρεξήγηση? Εμείς γυρεύουμε υπάλληλο κοπέλα, όχι άντρα. Και εσείς κοπέλα γυρεύετε. Τι θα πει αυτό? Όχι, θέλω να πω δηλαδή ότι η αγγελία σας δεν λέει κοπέλα. Δεν το λέει, αλλά το εννοεί. Α, το εννοεί. Γιατί πρέπει να κάνουμε δηλαδή εμείς οι άντρες, να πεθάνουμε από την πείνα? Καλώς είναι τούτο αυτό. Ξέρω εγώ τι πρέπει να κάνετε. Κάντε ό,τι θέλετε. Αφού σας λέω ότι είμαι εργατικός και έχω πολλά προσόντα. Τι άλλο θέλετε? Θέλουμε γυναίκα. Μα γιατί? Διότι κύριε μου, αλήθεια ρε Σάβα, γιατί σώει και καλά θέλουμε γυναίκα. Θέλουμε γυναίκα διότι απλούστατα... Δεν έχω ιδέα. Θα σας το πω εγώ. Θέλετε γυναίκα γιατί συνηθίσατε όλοι να έχετε γυναίκες στις δουλειές σας, για να μπορείτε να... Για να μπορούμε να... Συνεχίστε κύριε, γιατί σταματήσατε. Θέλω να πω... Τι θέλετε να πείτε? Για να μπορείτε να τις φλερτάρετε. Αυτό θέλω να πω. Κάνετε λάθος, κυρία μου. Εμείς δεν φλερτάρουμε τις γυναίκες που δουλεύουν στο γραφείο μας. Είμαστε σοβαρή επιχείρηση. Τότε λοιπόν τι? πάρτε με στη δουλειά σας. Και να είστε βέβαιοι ότι θα μείνετε ενθουσιασμένοι. Δώστε μου αυτή τη θέση. Και σας υπόσχομαι ότι θα δουλέψω με τέτοιο ζήλο, με τόση αγάπη και ευσυνειδησία και με τόσο μεγάλη απόδοση, που μόνοι σας θα με κάνετε προϊστάμενο μια μέρα. Μάλιστα. Προϊστάμενο.